Οι μπούλες που πλαισιώνουν τη τζετιά κρατούν στα χέρια τους ένα πορτοκάλι που είναι κεντυμένο με γαρίφαλα. Επίσης, το μασάκι που κρατούν στα χέρια τους οι χορευτές αντιπροσωπεύει τον αρχαίο θύρσο. Ο χορός είναι λεβέντικος και χρειάζεται νέους ανθρώπους να τον χορεύσουν όμορφα όπως η κοτσαριά μας το καταφέρνει κάθε χρόνο. Το μασάκι αντιπροσωπεύει το θύρσο, ένα ξύλο με ένα κουκουνάρι επάνω και αυτό προσφορά στο Θεό της καρποφορίας στο Διόνυσο για να καρπίσει η γη. Ο χορός αυτός πέρασε μέσα από τα βάθη της ιστορίας, έφτασε μέχρι τις μέρες μας και χορεύεται όπως τον βλέπετε εδώ, τη σημερινή του μορφή. Οι ρυθμοί του γεννησαρίστικου είναι το γαϊτανάκι, το στρουσέικο γιοφύρι και η κοτσονιά. Ο γεννήτσαρης κρατάει στα χέρια του, σκεπασμένο με ένα ματίλι μεταξωτό, το κιουλούμι. Πρόκειται για το διπλό πέλεκι της Ρωμαϊκής Λεγεώνας Επίσης, οι χορευτές του Διόνυσου χόρευαν υπό τους ήχους του αυλού και του τυπάνου. Βέβαια η οριότητα είναι προφανής, το ταβούλι και η καραμούζα. Υπάρχει η συνέχεια της ιστορίας. Την τζετιά, η κοτσαριά, πλαισιώνουν ο γέρος και η γριά. Είναι αυτοί που με τα πειράγματά τους κάνουν τον κόσμο να διασκεδάσει και να ξεφύγει από την καθημερινότητά του. Νομίζω το χειροκρότημά μας για αυτά τα παιδιά που αξίζουν αυτό που κάνουν, αξίζουν το χειροκρότημα και ό,τι πρέπει. Οι μπούλες προκαλούν το γεννήτσαρι με τις κινήσεις τους και τις φιγούρες τους. Παλαιότερα οι μπούλες ήταν άντρες, ντυμένοι γυναίκες. Μπράβο παιδιά, πολύ ωραία.